Καλησπέρα. Στο παρακάτω βίντεο θα δούμε πώς να αναπτύξουμε διάφορες χαρτογραφικές προβολές μέσω του λογισμικού QGIS. Τα αρχεία τα οποία θα χρειαστούμε για το εργαστήριο βρίσκονται στο eClass, στα έγγραφα, στις εργαστηριακές ασκήσεις στο εργαστήριο 5. Χρειάζεστε ένα αρχείο που λέγεται δεδομένα χαρτογραφικές προβολές, καθώς και ένα αρχείο που λέγεται Grid 10, το οποίο είναι ζυπαρισμένο. Θα πρέπει να κατεβάσετε αυτά τα αρχεία και να ξεζυπάρετε το αρχείο Grid 10. Μόλις τα κατεβάσετε, καλό θα ήταν να τα αποθηκεύσετε σε ένα φάκελο, ώστε να ξέρετε που είναι τα αρχεία τα οποία δουλεύετε. Στη συνέχεια ανοίγετε το λογισμικό QGIS, το οποίο είναι ακριβώς αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας, και για να φορτώσετε τα αρχεία τα οποία έχετε κατεβάσει, πηγαίνετε στην επιλογή εδώ που λέει Data Source Manager, επιλέγετε Vector, που είναι ο τύπος των αρχείων τα οποία θα φορτώσουμε, και στη συνέχεια επιλέγετε εδώ UTF-8 για την κωδικοποίηση, καθώς και πάτε στο Source, στις τρεις τελείες, και διαλέγετε τον φάκελο τον οποίο έχετε αποθηκεύσει τα αρχεία σας. Εγώ έχω κάνει στο desktop μου ένα φάκελο που λέγεται Data. Επιλέγετε εδώ που λέει All Files να σας δείχνει μόνο τα ESRI Shape Files, που είναι ο τύπος των αρχείων, των vector αρχείων που θα χρησιμοποιήσουμε, και ανοίγετε το Continents και το Grid 10 με Control. Πατάτε Open και Add. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι μας έχει φορτώσει εδώ που είναι τα layers μας, το αρχείο Continents και το αρχείο Grid 10. Το Grid 10 είναι ο κάναβος ανά 10 μοίρες, ενώ το Continents είναι η ήπειρη του παγκόσμιου χάρτη. Μόλις λοιπόν φορτώσετε αυτά τα αρχεία σας, για να αλλάξετε κάποια χαρτογραφική προβολή, επιλέγετε εδώ δεξιά που έχει το προβολικό σύστημα, πατάτε μία φορά, και στη συνέχεια μπορείτε από εδώ που λέει Filter να γράψετε κάποια από αυτές τις οποίες θέλετε. Ας πούμε, αν θέλουμε την εικονική προβολή Lambert, γράφω απλά Lambert. Οι επιλογές που σας βγάζει εδώ είναι πάρα πολλές. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την Lambert, την Equal Area, που σας δείχνει και εδώ ένα preview του πώς δείχνει αυτή η προβολή το αρχείο σας. Πατάτε Apply και πατάτε OK. Βλέπουμε λοιπόν ότι αλλάζει και η προβολή και για τις υπήρους, αλλά καθώς και για το grid. Μπορούμε να ξανααλλάξουμε και να κάνουμε μια άλλη προβολή, ας πούμε μια παγκόσμια μερκατορική προβολή, οπότε θα γράψουμε World Mercator. Βλέπετε ότι θα σας βγάλει εδώ αυτές εδώ τις τρεις επιλογές. Επιλέγετε τη μία, εδώ είναι το preview, πατάτε Apply και OK και βλέπετε την διαφορά στην προβολή. Μόλις επιλέξετε την προβολή την οποία θέλετε, πάμε να δημιουργήσουμε τον χάρτη μας. Εδώ ουσιαστικά είναι το πεδίο στο οποίο δουλεύουμε και επεξεργαζόμαστε δεδομένα. Για να δημιουργήσουμε λοιπόν το χάρτη, πηγαίνουμε εδώ που λέει Project και πατάμε New Print Layout. Μας ζητάει να δώσουμε έναν τίτλο για το layout που θα δημιουργήσουμε. Μπορεί να είναι, ας πούμε, προβολές, και πατάμε OK. Μας δημιουργεί ένα καινούργιο παράθυρο, στο οποίο για να βάλουμε πρώτα το χαρτί μας θα πρέπει να το ορίσουμε. Βλέπετε ότι έχει ένα ήδη ορισμένο χαρτί. Πατώντας δεξί κλικ και Page Properties, εμείς καθορίζουμε τις ιδιότητες του χαρτιού. Μπορούμε λοιπόν το μέγεθός του να το κάνουμε προκαθορισμένο, δηλαδή α4 ή α3, οτιδήποτε θέλουμε εμείς, ή ακόμη να αλλάξουμε το μέγεθός του χειροκίνητα, δηλαδή το ύψος και το μήκος του. Προσοχή ότι εδώ είναι σε χιλιοστά, έτσι. Τώρα το landscape και το portrait είναι αν το χαρτί θα είναι κάθετο οριζόντιο, το αφήνουμε landscape για την ώρα σε ένα α4 χαρτί. Για να βάλουμε πάνω στο χαρτί μας το αρχείο το οποίο έχουμε δημιουργήσει, πηγαίνουμε εδώ αριστερά που λέει Add a new map to the layout, το επιλέγουμε μία φορά και πηγαίνουμε στη γωνία πάνω αριστερά, πατημένο το αριστερό κλικ, σέρνουμε μέχρι την άλλη γωνία τον σταυρό, μέχρι να φτάσει στη γωνία και το αφήνουμε. Έτσι λοιπόν βλέπετε ότι μας έχει δημιουργήσει, μας έχει μεταφέρει τα αρχεία που είχαμε βάλει προηγουμένως στο χάρτη μας. Τώρα, αν θέλουμε να ορίσουμε την κλίμακα αυτού του χάρτη, μπορούμε εδώ πέρα που λέει Scale, να το κάνουμε, ας πούμε,
200 εκατομμύρια και να πατήσουμε OK. Στη συνέχεια μπορούμε να ορίσουμε εδώ το προβολικό σύστημα ώστε να είναι το ίδιο με αυτό που δουλεύαμε προηγουμένως. Οπότε ξεπιλέγουμε εδώ που λέει No Projection για να έχουμε Projection και βάζουμε την ίδια παγκόσμια μερκατορική προβολή. Το έχει ήδη επιλεγμένο γιατί το έχουμε επιλέξει από πριν. Βάζουμε να είναι στα όρια του χαρτιού και βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ ουσιαστικά πάνω είναι τα items τα οποία προσθέτουμε στο χάρτη μας. Το μόνο item που έχουμε προσθέσει τώρα είναι ο χάρτης αυτός εδώ πέρα, τον οποίο μπορούμε να επεξεργαστούμε από εδώ. Αν θέλουμε τώρα να βάλουμε έναν τίτλο στον χάρτη μας, πηγαίνουμε εδώ αριστερά που λέει Add a new label to the layout, το επιλέγω και με τον ίδιο τρόπο βρίσκω μια περιοχή η οποία είναι κενή στο χάρτη μου, να μην καλύπτει προφανώς το χάρτη μου, τραβάω με το αριστερό κλικ πατημένο το πεδίο το οποίο θέλω να δημιουργήσω και βλέπετε ότι εδώ δεξιά μας έχει δημιουργήσει τα properties αυτού του αντικειμένου και το έχει δημιουργήσει και εδώ πάνω. Οπότε μπορώ εδώ να αλλάξω και να βάλω, ας πούμε, να λέει παγκόσμιος χάρτης και στη συνέχεια μπορώ να επεξεργαστώ τη γραμματοσυρά, το μέγεθος των γραμμάτων, το χρώμα των γραμμάτων. Ας πούμε αυτό εδώ για τίτλο ίσως τα γράμματα είναι πολύ μικρά, μπορώ να πάω εδώ που λέει font και να μεγαλώσω, ας πούμε να κάνω 12 το μέγεθος των γραμμάτων. Αντιστοίχως μπορώ να το επεξεργαστώ, θα το βρείτε κι εσείς, ώστε ο τίτλος να είναι σωστά τοποθετημένος στον χάρτη. Στη συνέχεια, οτιδήποτε άλλο κείμενο θέλω να βάλω, το οποίο μπορεί να είναι είτε η ονομαστική κλίμακα, είτε η επιμέλεια, είτε το όνομα της χαρτογραφικής προβολής, με τον ίδιο τρόπο μπορώ να πάω εδώ, να δημιουργήσω ένα label, να το βάλω, ας πούμε, εδώ κάτω αριστερά. Βλέπετε ότι επίσης δημιουργεί ένα καινούριο item εδώ πέρα και θα μπορούσα, ας πούμε, να βάλω χαρτογραφική προβολή ανακατατελεία παγκόσμια μερκατορική ή οτιδήποτε εσείς έχετε χρησιμοποιήσει στην εκάστοτε εργασία σας. Επιλέγοντας κάθε ένα από αυτά εδώ, μπορώ να τα επεξεργάζομαι από κάτω εδώ που είναι το item properties. Δηλαδή, αν αυτό εδώ μου φαίνονται μικρά τα γράμματα και θέλω να το μετακινήσω, μπορώ να επιλέξω μια φορά πάνω του, είτε από εδώ είτε από εδώ, και να το μετακινήσω, να αλλάξω το μέγεθος του box, του κουτιού το οποίο βρίσκεται μέσα, και αντιστοίχως τα γράμματα, τη γραμματοσυρά και το χρώμα τους ή τη θέση των γραμμάτων μέσα στο κουτί. Στη συνέχεια μπορούμε να βάλουμε την ονομαστική κλίμακα με τον ίδιο τρόπο, να πάμε εδώ, να δημιουργήσουμε ένα πεδίο εδώ κάτω και να γράψουμε χειροκίνητα κλίμακα 1 προς είχαμε βάλει προηγουμένως, για να το ξαναδώ εδώ στο map, 200 εκατομμύρια, οπότε θα ξαναπάω εδώ, το είδα από εδώ, έτσι, οπότε θα ξαναπάω εδώ και θα βάλω 200 εκατομμύρια. Έτσι λοιπόν μπορώ εύκολα να δημιουργήσω και την ονομαστική κλίμακα. Τέλος, ο προσανατολισμός, για να βάλω λοιπόν το σύμβολο του βορρά, μπορώ με την επιλογή που έχει εδώ Add a new north arrow to the layout, το επιλέγω μία φορά. Με τον ίδιο τρόπο δημιουργώ το πεδίο, έτσι. Βλέπετε ότι δημιουργείται ένα καινούριο item εδώ πάνω. Μπορώ να το μικρύνω και να το βάλω στην θέση την οποία θέλω. Και βεβαίως καλό θα ήταν εδώ πέρα να δημιουργήσω πάλι ένα κείμενο, το οποίο θα είναι αρκετά μικρό, το οποίο ουσιαστικά θα έχει το γράμμα Β, το ελληνικό Β, από βορράς, έτσι. Να το δω πώς φαίνεται. Okay. Μπορώ να το επεξεργαστώ λιγάκι, ώστε να το κάνω ίσως λίγο έντονο και ίσως λίγο μεγαλύτερο, έτσι ώστε να κατανοεί αυτός που βλέπει το χάρτη για το ότι το σύμβολο δείχνει τον βορρά. Επίσης μπορώ να μικρύνω λίγο αυτό το σύμβολο, γιατί είναι σχετικά μεγάλο, να καταλήξω σε κάτι τέτοιο.
προφανώς εσείς θα δημορφώσετε κατάλληλα τον χάρτη σας. Τέλος, όταν τελειώνετε, μπορείτε να κάνετε τον χάρτη σας export as image, δηλαδή να τον κάνετε μια εικόνα, έτσι, σε PNG, οπότε θα πάτε ας πούμε στο desktop σας και θα ονομάσετε τον χάρτη σας ας πούμε Merc από το Mercator, για να ξέρετε ποιος χάρτης είναι, να κάνετε save στα 300 dpi, να πατήσετε πάλι save, θα σας πει ότι έγινε σωστά το save, οπότε μπορείτε αυτό το αρχείο να στείλετε σαν παραδοτέο για την εργασία σας.